Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Καλό και ευλογημένο Σαββατοκύριακο εύχομαι σε όλους. Υγεία, αγάπη, χαρά και ό,τι άλλο εσείς ποθείτε. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέρατα ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο να θυμάστε να πατάτε like. Αν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μου σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας καλωσορίζω και αν το επιθυμείτε μπορείτε να πατήσετε το καμπανάκι ούτως ώστε να σας έρχεται ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζω ένα καινούριο βίντεο. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο και στην πολύ αγαπημένη μας Κύπρο και βέβαια θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα. Και αυτό σημαίνει ότι δεν μπορεί να ταιριάζουν απόλυτα σε όλους σας. Δεν γίνεται αυτό, είναι φύση αδύνατο. Γι' αυτό δεν θέλω να ταυτίζεστε και τόσο πολύ διαβάζω κάποια σχόλια που σχεδόν με κατηγορούν γιατί δεν τους ταιριάζει. Τι να κάνουμε παιδιά, έτσι είναι. Γενικά ανοίγματα, το λέμε, το ξαναλέμε, οκ. Λοιπόν, αν κάποιος από εσάς θέλει να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή, η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, πατάτε στο κινητό σας τον τίτλο του βίντεο και από κάτω αμέσως σας ανοίγει τους χρόνους και πιο κάτω υπάρχουν τα στοιχεία επικοινωνίας μου καθώς επίσης και το link του καινούριου καναλιού. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να κάνουμε το θέμα μας. Με ποιον ή με ποιαν, για τους κυρίους της παρέας, θα ζήσεις έναν μεγάλο έρωτα. Επιλέγετε ροζ χαλαζία, αμαζονίτη, ξεχάστηκα λίγο, και μαύρη τουρμαλίνη. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και σε όσους δεν το γνωρίζετε θέλω να υπενθυμίσω ότι έχω κάνει ένα καινούριο κανάλι το οποίο ονομάζεται Εύα Tarot Αυτογνωσία και Αυτοβελτίωση. Σκοπός αυτού του καναλιού είναι να γνωρίσουμε τον εαυτό μας καλύτερα και να διεκδικήσουμε την ευτυχία, γιατί η ευτυχία μόνο μας αξίζει. Σας περιμένω με πολύ χαρά και αγάπη να συμπορευτούμε και από εκεί. Το link του καναλιού υπάρχει στην περιγραφή κάτω από τους χρόνους. Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε με ποιον ή με ποιαν θα ζήσεις έναν μεγάλο έρωτα. Δέκα μπαστούνια, δική σας κάρτα είναι αυτή, κάρτα βάσης. Και βλέπω εδώ κόπωση, βλέπω εξάντληση, βλέπω την διάθεση να τα παρατήσετε όλα, κάπως είστε καταβεβλημένοι εντελώς. Δηλαδή είναι η κάρτα ακόμα και της υπερκόπωσης. Έχετε φτάσει σε ένα σημείο να έχετε λυγίσει κάτω από το βάρος πολλών ευθυνών, πιθανότατα, ή βέβαια εξαιτίας του χαρακτήρα σας που μπορεί να είστε άνθρωποι που θέλετε να αναλαμβάνετε πάρα πολλές ευθύνες, περισσότερες από αυτές που σας αναλογούν, και τελικά αυτό έχει ως αποτέλεσμα να προσπαθείτε να ευχαριστήσετε όλους, να τα βγάλετε πέρα και εσείς να βρίσκεστε σε μια πάρα πολύ δύσκολη θέση. 4 πεντάκτηνα. Εδώ λοιπόν έχουμε την κάρτα η οποία είναι πολύ πιθανό να μας δηλώνει
πως κάποιοι από εσάς δυσκολεύεστε πάρα πολύ να αφήσετε πίσω σας οτιδήποτε. Ανθρώπους, καταστάσεις, συναισθήματα, και είναι πολύ πιθανόν να προτιμάτε να ζείτε σε μία σχέση η οποία δεν είναι και η καλύτερη για εσάς, παρά να φύγετε από αυτή τη σχέση. Οπότε εδώ θέλει την προσοχή σας και για να προστατέψετε εσείς εσάς, έτσι, γι' αυτό το λέω. Και 5 πεντάκτηνα. Τώρα, αν δεν είστε σε μία φάση που είστε απόλυτα στρεσαρισμένες ή στρεσαρισμένοι, μπορεί να μας μιλάει η κάρτα εδώ για μία σχέση η οποία είναι μη κοινωνικά, θρησκευτικά, οικογενειακά, οτιδήποτε αποδεκτή. Πάμε να δούμε. Άρα, τουλάχιστον από τις δικές σας ενέργειες, αντιλαμβάνομαι ότι θέλετε να μάθετε για κάποιον άνθρωπο που ήδη γνωρίζετε. Βασιλιάς μπαστούνι, μάλιστα, εδώ, Λέοντας φοβερός και τρομερός, και αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας με το ζώδιο του Λέοντα είναι. 6 μπαστούνι, μάλιστα, και είναι και ήρωας, είναι και νικητής, όλα τα έχει. Και τρελός. Τι λες τώρα? 5 κούπα. Υπότις σπαθί. Και 7 κούπα. Μέχρι ένα σημείο πηγαίναμε πάρα πολύ καλά και ξαφνικά μετά δεν ξέρω τι έγινε και μας χάλασε. Μας χάλασε πάρα πολύ. Λοιπόν, Βασιλιάς μπαστούνι, πολύ δυναμικός, έτσι, θερμός, με πάθος, με ένταση, όλα στο πολύ τα έχει αυτός ο βασιλιάς, εκτός από την ταχύτητα. Δεν βιάζεται ποτέ, γιατί έχει ωριμότητα, γιατί ξέρει πάρα πολύ καλά τι θέλει και γιατί αφήνει τις καταστάσεις να του δείχνουν προς τα που πρέπει να κατευθυνθεί, γιατί βεβαίως η επιτυχία είναι το ζητούμενό του σε οποιαδήποτε έκφανση της ζωής του, είτε στα αισθηματικά, είτε στα επαγγελματικά, παντού. Και μέχρι που φτάσαμε στον τρελό, δηλαδή οι 3 πρώτες κάρτες, είναι καταπληκτικές και θα σας έλεγα ότι αυτός ο βασιλιάς οπωσδήποτε θέλει να γυρίσει κοντά σας και θα γυρίσει κοντά σας, έτσι. Δηλαδή μέχρι εδώ δεν θα μπορούσα να πω κάτι άλλο. Το θέμα είναι πως μετά άρχισαν να εμφανίζονται δύσκολες κάρτες. 5 κούπα. Μέχρι εκεί θα ήμασταν ok, εδώ που τα λέμε. Γιατί μπορεί να δηλωνόταν, να μας δηλώνει η κάρτα ότι δεν αντέχει μακριά σας, έτσι, αναφερόμαστε σε κάποιον άνθρωπο που προφανώς ήδη γνωρίζετε όντως, και ότι δεν μπορεί να ξεπεράσει το χωρισμό σας, νιώθει πάρα πολύ άσχημα μακριά σας, έχει μια θλίψη, έχει μια απογοήτευση, μια πικρία, έτσι, είναι αλλού, δεν έχει καμία, δεν το αποδέχεται με τίποτα, εν πάση περιπτώσει, έχει πολύ μεγάλη άρνηση και φυσικά εστιάζει και στο παρελθόν τόσο ώστε να συνέχεια τα κλωθογυρίζει μες στο μυαλό του ή μες στο μυαλό της και δεν περνάει στη δράση. Εδώ με τον υπότι σπαθί, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο των διδύμων, είναι πολύ πιθανό να έχει νιώσει ότι έχει κάνει μια αδικία, ότι σας έχει αδικήσει και να θέλει να αποκαταστήσει αυτή την αδικία, γιατί αυτός ο υπότης έχει πάρα πολύ έντονο το αίσθημα του δικαίου. Θα μου πείτε μέχρι εδώ μια χαρά, έτσι, συμφωνώ, αλλά εδώ αυτό το 7 κούπα κάπως χαλάει την κατάσταση, εκτός εάν αναφέρεται στις πάρα πολλές σκέψεις που κάνει αυτός ο άνθρωπος.
έτσι, ότι σκέφτεται συνέχεια ξανά και ξανά και ξανά. Εννοείται ότι θα ανοίξω και άλλη καρτούλα για να δούμε τελικά ποια κατεύθυνση θα πάρουμε. Έπεσαν 3 καρτούλες. Όχι ότι είναι και το καλύτερο βέβαια, εκτός από την... Δηλαδή τέλος πάντων εδώ έχουμε πάλι το ζώδιο των διδήμων σε μεγάλη αρκάνα και είναι οι εραστές. Οι εραστές είναι μια κάρτα που μιλάει για ηθικά διλήμματα. Οπότε πάλι έχουμε θέματα εδώ. Εντάξει, αυτή είναι μια καταπληκτική κάρτα, δεν το συζητώ βέβαια, το βλέπετε και μόνοι σας πως το ζευγάρι έτσι είναι εκεί. Αλλά έχουμε άλλη μια κάρτα. Μάλιστα. Ναι, βλέπω εδώ τη μεγάλη ανατροπή, παιδιά. Πολύ μεγάλη ανατροπή, πολύ δυνατή απάντηση. Έτσι, πολύ δυνατή απάντηση. Οπότε πάμε να συνοψίσουμε. Προφανώς με αυτόν τον άνθρωπο, όπως τα έχουμε δει τουλάχιστον μέχρι εδώ, είναι κάποιος άνθρωπος τον οποίο γνωρίζετε. Από ζώδια έχουμε το ζώδιο του Λέοντα, το ζώδιο των διδήμων το έχουμε 2 φορές. Αυτά. Και αυτός ο άνθρωπος έχει ένα πολύ έντονο πάθος προς εσάς, πάρα πολύ έντονο πάθος, όχι μόνο όμως, αλλά αυτό ίσως είναι πάνω απ' όλα. Θέλει πάρα πολύ να κάνετε ένα καινούριο ξεκίνημα μεταξύ σας. Του λείπετε απεριόριστα ή της λείπετε απεριόριστα. Θεωρεί ότι σας έχει αδικήσει στην προηγούμενη φάση της σχέσης σας, εν πάση περιπτώσει, και πιθανότατα κάνει πάρα πολλές σκέψεις προκειμένου να βρει τη λύση, πώς, με ποιον τρόπο θα επιστρέψει κοντά σας. Φαίνεται λοιπόν ότι προβληματίζεται έτσι για ένα αρκετά μεγάλο διάστημα. Έχει κάποια ηθικά διλήμματα τα οποία δεν μπορώ να ξέρω τι ακριβώς είναι. Είναι σε μία άλλη σχέση, έχει υποχρεώσεις ας πούμε προς την πατρική οικογένεια, εργάζεται πάρα πολλές ώρες και σκέφτεται ότι πού θα βρει χρόνο ή αν εσείς ας πούμε αντιδράτε επειδή θα είναι πολύ λίγες ώρες στο σπίτι. Όλα αυτά μπορεί να είναι ηθικά διλήμματα. Όμως φαίνεται ότι τελικά θα βρει τη λύση, θα επιστρέψει κοντά σας με πάρα πολύ θετικές προθέσεις, γιατί εδώ έχουμε την κάρτα του κόσμου, μεγάλη αρκάνα που είναι η ολοκλήρωση, και έχουμε και το 4 μπαστούνι, μία από τις καλύτερες κάρτες που έχουμε στην Ταρό, που είναι μία κάρτα που αναφέρεται ακόμα και σε γάμο. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, εδώ έχει πολύ θέμα, έχει πολύ εξέλιξη η ιστορία, και σε όσες και σε όσους το επιθυμείτε, το εύχομαι ολόψυχα να γυρίσει πίσω αυτός ο άνθρωπος, γιατί φαίνεται ότι πραγματικά είναι ο μεγάλος έρωτας της ζωής σας. Όπως είστε κι εσείς της δικής του ή της δικής της. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά, και σε όσους δεν το ξέρετε να υπενθυμίσω ότι έχω κάνει ένα καινούριο κανάλι το οποίο ονομάζεται Εύα Ταρό Αυτογνωσία και Αυτοβελτίωση, και σκοπό έχει να κατακτήσουμε την ευτυχία, γιατί η ευτυχία μας αξίζει. Και αυτό, για να το πετύχουμε θα πρέπει πρώτα να γνωρίσουμε τον εαυτό μας πάρα πολύ καλά, και να δούμε τι είναι αυτό τελικά που μας κάνει ευτυχισμένους. Σας περιμένω λοιπόν και από εκεί να κάνουμε όμορφες διαδρομές.
Το link του καναλιού, για όποιον ενδιαφέρεται να κάνει εγγραφή στο κανάλι, βρίσκεται στο κουτάκι της περιγραφής. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε με ποιον ή με ποιαν θα ζήσεις έναν μεγάλο έρωτα. Δέκα κούπα. Έχετε μια καταπληκτική κάρτα, εσείς, είναι κάρτα βάσης, δική σας κάρτα που μπορεί να δηλώνει ότι παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα γιατί για κάποιον άνθρωπο τον οποίον ήδη τον γνωρίζετε. Αυτό το 10 κούπα που είναι ένα από τα 2 καλύτερα δεκάρια που έχουμε στην Ταρό, αναφέρεται στους ανθρώπους που εμείς νιώθουμε ως οικογένειά μας, που τους επιλέγουμε να είναι η οικογένειά μας και χωρίς να έχουμε φυσικά δεσμούς αίματος. Είναι ένα πολύ υψηλό σημείο συναισθηματικά και πάρα πολύ όμορφο, γιατί είναι πραγματική αγάπη, θεραπευτική αγάπη. Από την άλλη μπορεί κάποιοι να επιθυμείτε να βγει το ουράνιο τόξο. Πάλι βέβαια αναφερόμαστε σε κάτι το οποίο ήδη γνωρίζετε. Και βλέπετε εδώ που απεικονίζεται το ουράνιο τόξο και εδώ σχηματίζεται από 10 κούπες. Οπότε, για να δούμε τι θα δούμε παρακάτω. Το δικό σας συναίσθημα είναι πολύ ψηλά. Η επόμενη κάρτα που ανοίγουμε είναι ο Διάβολος. Αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο του εγώ καιρο. Πέρα από αυτό είναι μια δύσκολη κάρτα που μπορεί να δείχνει ότι βασανίζεστε διαρκώς, το σκέφτεστε κάποιον άνθρωπο συνέχεια, ξανά, όλη μέρα ίσως, και αυτό σας ταλαιπωρεί πάρα πολύ. Και 5 πεντάκτηνα. Στρες, ένταση, άγχος, αγωνίες και πολύ πιθανόν μία σχέση που είναι μη κοινωνικά, μη θρησκευτικά, μη οικογενειακά, οτιδήποτε αποδεκτή. Δύσκολα τα πράγματα. Για να δούμε όμως, γιατί πόσες και πόσες φορές δεν έχουμε ζήσει παρεούλα ανατροπές. Κρεμασμένος. Η πρώτη κάρτα λοιπόν που ανοίγουμε είναι σαν να μας δηλώνει ότι όντως εδώ αναφερόμαστε σε κάποιον άνθρωπο που ήδη το γνωρίζετε και που δεν έχετε αυτή τη στιγμή καμία επικοινωνία και καμία επαφή οι δυο σας. 2 πεντάκτηνα. Παλεύει παιδιά, παλεύει πάρα πολύ να βρει ισορροπίες αυτός ο άνθρωπος, δυσκολεύεται πάρα πολύ. 6 πεντάκτηνα. Μη ισορροπημένη σχέση, το ξέρει πάρα πολύ καλά. 8 μπαστούνια, μάλιστα, οκ. Εδώ ανεβαίνουν οι ενέργειες πολύ. Τι έχουμε, 10 μπαστούνια, εδώ κατεβαίνουν πάλι. Ασανσέρ είναι, και τι ασανσέρ, απότομο αυτά τα μπαπούπ. Για να δούμε. 4 πεντάκτηνα. Και, ναι, δεν πειράζει, ας την ανοίξω. Και 4 σπαθί. Μάλιστα. Όντως, εδώ έχουμε να κάνουμε με μια πολύ δύσκολη υπόθεση. Δεν βλέπω μέχρι στιγμής έτσι κανένα φως στο τούνελ, κανένα όμως. Βλέπω έναν άνθρωπο ο οποίος βασανίζεται πάρα πολύ, κάνει πάρα πολλές σκέψεις, προσπαθεί να ισορροπήσει καταστάσεις μέσα του. Μπορεί να είναι και σε γάμο. Το σίγουρο είναι ότι δεν έχετε καμία επικοινωνία και καμία επαφή και δεν πρόκειται να έχετε, εκτός αν έρθει μια πολύ μεγάλη ανατροπή από εδώ που θα ανοίξω μετά. Γιατί ανοίγουμε με τον κρεμασμένο που δηλώνει έτσι απομάκρυνση ενός ανθρώπου και καμία επικοινωνία και επαφή, και κλείνουμε με το 4 σπαθί, το οποίο λέει ακριβώς τα ίδια. Θέλω να μείνω μόνος μου, θέλω να μείνω μόνη μου. Θέλω να σκεφτώ και να πάρω τις αποφάσεις μου.
Άρα λοιπόν, έτσι, ό,τι και αν υπάρχει ενδιάμεσα, είναι σαν να ακυρώνεται, γιατί ενδιάμεσα σε τόσο δύσκολες κάρτες έχουμε αυτό το υπέροχο 8 μπαστούνι. Το 8 μπαστούνι είναι μια κάρτα η οποία αναφέρεται σε στόχους, έτσι, βάζω ένα συγκεκριμένο στόχο και θέλω να τον πετύχω. Είναι μια κάρτα εξαιρετικής ταχύτητας, έχει πάρα πολύ ταχύτητα και γι' αυτόν ακριβώς το λόγο ονομάζεται και ταχύτητα και έχει συνδεθεί και με τον κεραυνοβόλο έρωτα, γιατί ο κεραυνοβόλος έρωτας τι είναι? Κάτι που εξελίσσεται σε χρόνο που δεν το περιμένουμε. Είναι άξαφνο, παπ, έρχεται με το βέλος και πάρ' τον κάτω. Και βέβαια και έχει συνδεθεί και με τις σύγχρονες επικοινωνίες. Θεωρώ λοιπόν ότι εδώ το μήνυμα είναι ότι θέλει να επικοινωνήσει μαζί σας, οπωσδήποτε, αλλά δεν θα το κάνει. Τουλάχιστον έτσι με τις κάρτες που έχω εδώ. Έχει καταλάβει, έχει συνειδητοποιήσει ότι η σχέση σας δεν ήταν ισορροπημένη, ότι πιθανότατα εσείς προσφέρατε πολύ περισσότερα από την άλλη πλευρά, όμως αυτός ο άνθρωπος έχει πολύ βαρύ φορτίο στην πλάτη του ή στην πλάτη της. Πολύ βαρύ φορτίο, κόπωση, υπερκόπωση, πολύ πιθανόν, πάρα πολλές υποχρεώσεις, τρέχει για να προλάβει. Και επίσης μπορεί να είναι και έτσι κολλημένος άνθρωπος. Δηλαδή να μην μετακινείται εύκολα. Να έχει μία άποψη ας πούμε και να μένει εκεί πεισματικά. Για να δούμε. Αν θα γίνει αυτή η μεγάλη, τεράστια όμως ανατροπή. Wow. Ρε παιδιά, δεν το πιστεύω τώρα αυτό που βλέπουν τα ματάκια μου. Εντάξει. Πραγματικά δηλαδή, έτσι, πραγματικά δεν το περίμενα. Γιατί είναι βαριές οι ενέργειες, πολύ βαριές. Και με τον κρεμασμένο και με το 10 μπαστούνι. Και με το 4 πεντάκτηνο και με το 4 σπαθί. Τα τεσσάρια έτσι κι αλλιώς είναι και σταθερά και αμετακίνητα, γι' αυτό σας είπα κολλημένος ή κολλημένη. Και ξαφνικά, παπ, ανοίξαν οι ουρανοί. Άσο σκούπα. Οπότε έχετε να περιμένετε αυτόν τον άνθρωπο να επιστρέψει στη ζωή σας. Όσες και όσοι το επιθυμείτε σας το εύχομαι με το καλό να γίνει, να έρθει. Τώρα μη μου ζητήσετε χρόνους γιατί άσος είναι εδώ. Είναι χαμηλά αριθμητικά η άση, οπότε σημαίνει ότι δεν είναι κάτι που θα γίνει άμεσα. Αλλά σε κάθε περίπτωση έχουμε ένα τόσο όμορφο και τόσο αισιόδοξο μήνυμα και πολύ μεγάλη ανατροπή. Οπότε με το καλό εύχομαι σε όσες και σε όσους το επιθυμείτε. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Θέλω να υπενθυμίσω σε όσους δεν το γνωρίζετε ότι έχω κάνει και ένα καινούριο κανάλι το οποίο ονομάζεται Εύα Ταρό Αυτογνωσία και Αυτοβελτίωση και μέσα με τη βοήθεια των καρτών Ταρό θα ανακαλύψουμε, θα γνωρίσουμε καλύτερα τον εαυτό μας και θα διεκδικήσουμε την ευτυχία γιατί μόνο αυτή μας αξίζει. Και άλλα πολλά. Και άλλα πολλά. Σας περιμένω και εκεί με πολύ χαρά και αγάπη. Όποιος θέλει να κάνει εγγραφή στο κανάλι μου, τα στοιχεία επικοινωνίας, το link μάλλον του καναλιού υπάρχει στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους.
Πάμε τώρα να δούμε με ποιον θα ζήσεις ένα μεγάλο έρωτα. Πρώτη καρτούλα εδώ έχουμε το 2 κούπα και το 2 κούπα μας δηλώνει ότι εσείς τουλάχιστον είστε πάρα πολύ ερωτευμένοι, ερωτευμένες με κάποιον άνθρωπο. Το 2 κούπα είναι η απόλυτη κάρτα που θέλουμε να βλέπουμε σε ένα αισθηματικό άνοιγμα. Είναι αμοιβαία σχέση, αρμονική σχέση, ισορροπημένη σχέση, τα πάντα όλα είναι. Μια υπέροχη κάρτα, υπέροχη κάρτα. Εύχομαι και ελπίζω να δούμε αντίστοιχα και για την άλλη πλευρά. Θεωρώ λοιπόν με την κάρτα εδώ τη συγκεκριμένη ότι αναφερόμαστε σε κάποιον άνθρωπο που ήδη γνωρίζετε και είστε. Έτσι. Αυτός είναι ο μεγάλος έρωτας της ζωής σας. Άσος μπαστούνι. Πολύ ωραίος συνδυασμός, ο τέλειος συνδυασμός, γιατί είναι το πάθος μαζί με το συναίσθημα. Αλλά ακόμα είμαστε σε εσάς. Μάλιστα, εδώ έχουμε την μούσα μπαστούνι. Πάθος, παιδιά, πάθος, πάθος, πάθος. Δυναμισμός, εξελίξεις γρήγορες, πολύ πιθανόν. Θα το δούμε βέβαια, όταν περάσουμε στην άλλη πλευρά, που θα περάσουμε αμέσως, γιατί δεν υπάρχει και λόγος να το καθυστερούμε, μια και οι δικές σας ενέργειες είναι απίστευτες, έτσι. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ τα πράγματα είναι πολύ δύσκολα. Πρώτη κάρτα, ο πύργος. Ο πύργος είναι έτσι ένα σοκαριστικό γεγονός που συμβαίνει στη ζωή μας και ξαφνικά γκρεμιζόμαστε από τη μια στιγμή στην άλλη. Φυσικά εννοείται ότι μπορεί να αναφέρεται σε χωρισμό και εδώ έχουμε το 10 σπαθί, δύσκολη κάρτα επίσης, πολύ δύσκολη. Δείχνει τον άνθρωπο ο οποίος έχει πληγωθεί πάρα πολύ, έχει πονέσει και είναι μπρούμητα, έχει πέσει κάτω μπρούμητα και έχει φάει 10 σπαθιά στην πλάτη. Δεν ξέρω γιατί είναι τόσο πολύ πληγωμένος αυτός ο άνθρωπος. 7 πεντάκτηνο, μήπως γιατί δεν μπορείτε να είστε μαζί. Γιατί το 7 πεντάκτηνο είναι μία κάρτα υπομονής και αναμονής. Ούτως ή άλλως η υπομονή πάει παρέα με την αναμονή, δεν μπορεί να πάει μόνη της. Και θέτει πολύ σημαντικά ερωτήματα αναφορικά με τις σχέσεις των ανθρώπων, δηλαδή αν έχετε συναντηθεί στη σωστή στιγμή στις ζωές σας, αν μπορείτε μαζί να πορευτείτε, αν θέλετε τα ίδια πράγματα. Έχει πολύ σημαντικά ερωτήματα. 3 πεντάκτηνα, σίγουρα φαίνεται εδώ ότι θέλει πάρα πολύ κόπο και πάρα πολύ προσπάθεια από την άλλη πλευρά κυρίως, μια και ούτως ή άλλως σε εσάς είδαμε το συναίσθημα τόσο πολύ ψηλά και νομίζω ότι δεν υπάρχει από τη δική σας την πλευρά εμπόδιο, έτσι όπως τα βλέπω εδώ. Η επόμενη κάρτα που είναι το 9 πεντάκτηνο, που σε γενικές και σε ειδικές γραμμές είναι μια εξαιρετική κάρτα αναφορικά με τα οικονομικά, με τα περιουσιακά κλπ. Με την αυτοφροντίδα, αλλά είναι εννιάρη και συνδέεται με τον ερημίτη της Μεγάλης Αρκάνας, άρα έχουμε δύο τινά, ή είναι κατ' επιλογή ενεργένηση ή εργένησα, ή μπορεί να είναι σε σχέση με κάποιον άνθρωπο που υπάρχει οικονομική εξάρτηση του ενός από τον άλλο. Και έχουμε εδώ και τη δύναμη, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Λέοντα, η δύναμη. Επίσης μιλά για υπομονή και επιμονή, αλλά φυσικά επειδή δεν έχουμε αποτέλεσμα, καλά έτσι κι αλλιώς θα άνοιγα άλλη μία κάρτα.
Να δούμε, γιατί μπορεί να έχουμε την απίστευτη ανατροπή. Οπότε για να δούμε τι θα δούμε και εδώ. Μάλιστα. Έχουμε το 7 μπαστούνι. Το 7 μπαστούνι είναι μία κάρτα η οποία ονομάζεται έτσι υποπολιορκία, και κοιτάξτε εδώ, βλέπετε ότι ο άνθρωπος αυτός έχει πάρει μία συγκεκριμένη στάση και προσπαθεί να αμυνθεί, να υπερασπιστεί τον εαυτό του απέναντι στους άλλους. Πολλές φορές, αν αυτή η διένεξη έτσι δεν είναι ανάμεσα στο ζευγάρι, η κάρτα αναφέρεται σε μία σχέση η οποία έχει εμπόδια, πολύ σημαντικά εμπόδια, είτε από τις οικογένειες, είτε από τη θρησκεία, από οπουδήποτε, εν πάση περιπτώσει, μη κοινωνικά, ηθικά σχέση, και το ζευγάρι αναγκάζεται να κρυφτεί και νιώθει, βέβαια, πολύ λογικό, νιώθει σαν να είναι υποπολιορκία. Τι να κάνω, θα ανοίξω άλλη μία κάρτα, παιδιά. Δεν μου αρέσει το αποτέλεσμα. Παιδιά, τι είχε γίνει σήμερα, 3 στα 3 δηλαδή, έχουμε ανατροπές, μεγάλες ανατροπές. Δεν θα το πάω πάρα πολύ μακριά, το δικό σας σενάριο. Θα σας πω μόνο ότι προφανώς αυτός είναι ο μεγάλος έρωτας της ζωής σας, και ισχύει και από την άλλη πλευρά. Κάποιους άνθρωπους που έχετε βάλει στο μυαλό σας εσείς, και ότι θα υπάρξει, έτσι, θα κάνει κάποια κίνηση προς εσάς. Δεν είναι κάτι που θα γίνει άμεσα. Εδώ έχουμε το νούμερο 2. Το νούμερο 2 είναι πολύ χαμηλά στην αριθμητική σκάλα, οπότε δεν είναι κάτι που θα γίνει άμεσα. Μπορεί να είναι, ξέρω εγώ, 2 μήνες, 2 εβδομάδες, 2 μέρες όχι πάντως. Λοιπόν, και αυτή είναι μια πάρα πολύ ωραία, ανέλπιστη εξέλιξη, και πραγματικά το εύχομαι, τουλάχιστον μία κίνηση θα γίνει. Και αυτό είναι κάτι. Τώρα τα υπόλοιπα, εντάξει, θα τα βρείτε και μεταξύ σας, φαίνεται, και πιστεύω ότι εσείς τα ξέρετε, τα προβλήματα που υπάρχουν. Παρ' όλα αυτά είστε εκεί σταθερά, με πάρα πολύ αγάπη και πάρα πολύ πάθος, έτσι, πολύ αγάπη και πολύ πάθος. Οπότε με το καλό να γίνει αυτή η κίνηση, και ξέρετε, ξαφνικά θα γίνει, δηλαδή σίγουρα δεν θα το περιμένετε, αλλά είναι η κάρτα που μπορεί μετά από έτσι καιρό απραξίας να κινητοποιήσει κάποιον, να ξυπνήσει ένα πρωί, ας πούμε, και να πει όπα, δεν μπορώ άλλο μακριά της ή μακριά του, παραδείγματος χάρη. Κάπως έτσι θα γίνει. Και φυσικά σε όσες και σε όσους το επιθυμείτε, το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.